Σε διάψευση της είδησης ότι ρωσικό πολεμικό πλοίο έριξε προειδοποιητικές βολές όταν το αντιτορπιλικό του βρετανικού βασιλικού ναυτικού Defender εισήλθε στα αγορικά ύδατα της Ρωσίας και πως μαχητικά αεροσκάφη πέταξαν πλησίον του, προχώρησε χθες η βρετανική πλευρά διαμέσου του Υπουργείου Άμυνας, το οποίο με ανάρτησή του στο Twitter είπε τα εξής. Δεν ρίχθηκαν προειδοποιητικά πυρά στο Defender. Το πλοίο του βασιλικού ναυτικού πραγματοποιεί αυλαβής διέλευση μέσα από ουκρανικά χωρικά ύδατα σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Ενώ έγινε λόγος πως η Ρωσία εκτελεί ασκήσεις στην περιοχή και γι' αυτό ακούστηκαν βολές πυροβόλων όπλων σε μεγάλη όμως απόσταση. Πάντως, το ότι ευλήθησαν πυρά, όπως αναφέρουν ξένα μέσα ενημέρωσης, ήρθε να το επιβεβαιώσει και δημοσιογράφος, ο οποίος επέβαινε στο βρετανικό αντιτορπιλικό και που λέει πως όντως τα άκουσε, αλλά χωρίς να μπορεί να γνωρίζει αν ήταν προειδοποιητικά ή οτιδήποτε άλλο. Στον αντίποδα, η ρωσική πλευρά δημοσιοποίησε χθες βίντεο, προφανώς καταγεγραμμένο από drone που πετούσε σε πάρα πολύ μεγάλη απόσταση, το οποίο δείχνει ρωσικό πολεμικό πλοίο να σπέβδει να απομακρύνει το βρετανικό αντιτορπιλικό, αλλά και δύο ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη να πετούν πλησίον του. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ως προς το θέμα των μαχητικών, οι πληροφορίες είναι συγκεκριμένες. Αφού άλλος λέει πως έριξαν βόμβες πλησίον του, άλλος λέει πως έριξαν βόμβες ή ίσως και νάρκες μπροστά από το πλοίο, ώστε να αλλάξει ρότα, και άλλος ότι απλά πέταξαν πλησίον του, όπως φαίνεται και στο βίντεο της ρωσικής πλευράς. Τι όμως συνέβη και φτάσαμε σε αυτό το επεισόδιο? Το αντιτορπιλικό Defender του βασιλικού πολεμικού ναυτικού ήταν μέρος της αρμάδας της δύναμης κρούσης που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Ανατολική Μεσόγειο με επικεφαλή στο αεροπλανοφόρο Queen Elizabeth. Με εντολή και όπως αναφέρουν ξένοι αναλυτές, χωρίς να γνωρίζουμε τους λόγους, αποσπάστηκε και πήρε ρότα για τη Μαύρη Θάλασσα. Χθες, το αντιτορπιλικό ξεκίνησε από την Ουκρανία για να πάει στη Γεωργία, θέτοντας όμως μια πορεία εντός των χωρικών υδάτων της Κριμαίας, εντός των 12 ναυτικών μιλίων απόστασης από τις ακτές της Κριμαίας. Και εδώ βρίσκεται η όλη ουσία. Η Μεγάλη Βρετανία δεν αναγνωρίζει ότι η Κριμαία είναι ρωσική, οπότε δεν θεωρεί ότι το πλοίο της βρισκόταν εντός ρωσικών χωρικών υδάτων, αλλά εντός ουκρανικών, αφού έχει δηλώσει πως θεωρεί την Κριμαία ως μέρος της Ουκρανίας. Παρ' όλα αυτά, στις δηλώσεις που διαβάσαμε, είδαμε να μιλάει για ουκρανικά ύδατα, αλλά και για διεθνή ύδατα, αλλά και για διεθνή αναγνωρισμένο ταξιδιωτικό διάδρομο. Κάποιοι λοιπόν αναλυτές λένε πως το επεισόδιο ήταν φυσικά προσχεδιασμένο, είτε για να ελέγξουν την αντίδραση των Ρώσων, είτε για να προκληθεί απλά μια αναστάτωση και μια αμφισβήτηση της ρωσικής κυριαρχίας στην Κριμαία, είτε για να δοθεί απλά το μήνυμα ότι η Μεγάλη Βρετανία επέστρεψε. Βέβαια, αυτά εντάσσονται στα γεωπολιτικά παιχνίδια και το να παίζει με τη φωτιά μπορεί να έχει πλάκα, αλλά υπάρχει και η περίπτωση να καείς και τα πράγματα να μην πάνε έτσι όπως τα έχει σχεδιάσει. Όπως και να έχει, φαίνεται πια ξεκάθαρα ότι ένας νέος ψυχρός πόλεμος είναι ήδη εδώ και δεν χρειάζεται πια καμία άλλη επιβεβαίωση.